Γεια σου, καλώς ήρθες στο κανάλι μου Click for Creed. Σε αυτό το βίντεο θα σου δείξω πώς να φτιάξεις μόνος σου και δωρεάν μία ιστοσελίδα για το επάγγελμά σου. Όποιο και αν είναι το επάγγελμά σου, μπορεί να είσαι υδραυλικός, μηχανικός, ηλεκτρολόγος, ξέρω εγώ λογιστής, όλα τα επαγγέλματα χρειάζονται μία παρουσία στο ίντερνετ, αφού ζούμε σε μία εποχή που το ίντερνετ βασιλεύει. Αυτό που θα σου προτείνω είναι μία ιστοσελίδα, βασικά είναι ένα blog σε μορφή ιστοσελίδας, αλλά πίστεψέ με, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τις επαγγελματικές ιστοσελίδες ή θα έχεις μία αξιοπρεπής παρουσία στο ίντερνετ. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο, στήριξε την προσπάθειά μου και κάνε μία εγγραφή στο κανάλι μου για να βλέπεις παρόμοια βίντεο. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Έχουμε πει στο blogger για να φτιάξουμε ένα νέο ιστολόγιο. Πατάμε νέο ιστολόγιο. Σας έχω δείξει σε παλαιότερο βίντεο πώς φτιάχνουμε ένα blog. Παρακάτω στην περιγραφή θα σας βάλω το σύνδεσμο για να ξαναθυμηθείτε πώς φτιάχνουμε ένα blog. Ωραία, βάζουμε ένα τίτλο. Ας υποθέσουμε ότι θέλω να φτιάξω μία ιστοσελίδα, ότι είμαι υδραυλικός και θέλω να φτιάξω μία ιστοσελίδα. Βάζω ένα όνομα. Υδραυλικός. Πάμε επόμενο. Γράφουμε μία διεύθυνση. Υδραυλικός. Δεν υπάρχει. Υδραυλικός 1. Δεν υπάρχει. 2. Διαθέσιμο. Υδραυλικός 2. Μη σας απασχολεί πολύ αυτό, διότι μετά θα αλλάξουμε, θα αγοράσουμε domain, θα το αλλάξουμε αυτό. Μη σας απασχολεί αυτό. Δημιουργήθηκε λοιπόν το ιστολόγιο μας. Πάμε να το δούμε. Να το. Υδραυλικός. Τώρα, τι κάνουμε. Μπαίνουμε λοιπόν σε αυτό εδώ το site, Sora Templates, για να κατεβάσουμε το πρότυπο. Τη διένυση εδώ πάνω, θα σας τη βάλω από κάτω στην περιγραφή. Θα βάλω το ενεργό link για να μπορείτε να το βρείτε εύκολα. Προχωράμε λοιπόν την παρά λίγο παρακάτω. Και βλέπουμε εδώ πέρα, θα πάμε στο free version. Πατάμε download. Εγώ το έχω κατεβάσει ήδη. Θα κατεβεί σε μορφή zip. Θα το ξεζιπάρετε εδώ πέρα και θα σας δημιουργηθεί ένας άλλος φάκελος που τον ανοίγουμε και έχει διάφορα αρχεία μέσα. Εμείς αυτό που θα χρειαστούμε είναι αυτό εδώ, το XML. Αυτό το αρχείο θα χρειαστούμε. Γυρίζουμε λοιπόν στο blogger. Πάμε στο blogger. Πάμε θέμα. Επαναφορά. Μεταφόρτωση. Και πάμε να βρούμε το πρότυπο αυτό που κατεβάσαμε. Ανοίγουμε το φάκελο. Και ψάχνουμε να βρούμε αυτό το XML. Πατάμε κλικ, το ανοίγουμε, περιμένουμε λιγάκι και το πρότυπο έχει εγκατασταθεί. Πάμε προβολή ιστολογίου. Οπ, και το βλέπουμε εδώ πέρα. Κοιτάξτε πόσο ωραίο είναι. Κοιτάξτε πόσο ωραίο πρότυπο είναι αυτό εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα τώρα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με τις ρυθμίσεις μας. Μπαίνουμε στο blogger, πάμε στις ρυθμίσεις. Βλέπουμε τον τίτλο μας εδώ πέρα, υδραυλικός. Πατάμε στην περιγραφή να γράψουμε την περιγραφή μας. Γράφουμε, ξέρω εγώ, εγώ έβαλα σαν περιγραφή υδραυλικές εγκαταστάσεις παύρα καλοριφέρ. Κάνω αυτό τη γραφή. Θα το χρειαστώ παρακάτω. Ελληνικά, περιεχόμενο για ενηλίκους όχι, ορατός μηχανές, προχωράμε την παρακάτω. Βλέπουμε τη διεύθυνσή μας εδώ πέρα, υδραυλικός2.blogspot.com. Ακούσουμε τώρα εδώ πέρα. Για να φαίνεται επαγγελματικό το site σας, πρέπει να αγοράσετε ένα domain. Τι είναι το domain?
Δηλαδή όλο αυτό να φύγει, το blogspot.com, και να το κάνετε .gr. Αυτό θα το κάνετε πολύ εύκολα. Εγώ σας προτείνω ένα site που είναι το papaki.gr, όπου πανεύκολα μπορείτε να το αγοράσετε και είναι και πάνθυνα. Είναι το μοναδικό πράγμα που θα αγοράσετε. Στοιχίζει περίπου στα 20 ευρώ τα 2 χρόνια, δηλαδή 10 ευρώ ο χρόνος. Πανεύκολα μπείτε στο papaki.gr και θα δείτε πανεύκολα πώς θα το κάνετε .gr, για να φύγει το .blog, το blogspot. Θα είναι δηλαδή το όνομά σας ή ό,τι θέλετε εσείς να βάλετε, το επίθετό σας, η απονημία σας, και η κατάληξη θα είναι .gr, με 10 ευρώ το χρόνο. Είναι το μοναδικό που πληρώνεται. Προχωράμε παρακάτω, ενεργώ αυτό. Προχωράμε παρακάτω. Προχωράμε, δεν πειράζουμε τίποτα από εδώ. Εδώ φτιάχνετε την ώρα. Το ανοίγετε και επιλέγετε την Ελλάδα. Ενεργοποιούμε τις ετικέτες αυτό. Εδώ στην περιγραφή αναζήτησης γράφουμε ό,τι γράψαμε στην περιγραφή. Υδραυλικές εγκαταστάσεις καλοριφέρ. Προχωράμε παρακάτω και νομίζω ότι είμαστε εντάξει από αυτά τώρα. Ναι, δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Εδώ είμαστε εντάξει τώρα. Συνεχίζουμε λοιπόν με τις ρυθμίσεις. Ξαναπάμε στο blocker και πάμε στη διάταξη. Λοιπόν, πάμε εδώ που λέει κεφαλίδα. Το ανοίγουμε. Βλέπουμε τίτλο, περιγραφή και βλέπουμε το logo μας. Θα πάτε σε ένα προγραμματάκι να φτιάξετε ένα logo. Προσοχή όμως στις διαστάσεις, να είναι μικρό. Όσες είναι οι διαστάσεις αυτής της φωτογραφίας. Εγώ έχω φτιάξει ήδη ένα, πάμε να το ανεβάσουμε. Πατάμε κατάρριση εικόνας. Επιλογή αρχείου. Και βάζουμε αυτό που έχουμε φτιάξει εμείς. Αποθήκευση. Και πάμε να το δούμε. Να το βάλαμε εδώ πάνω. Συνεχίζουμε. Για το μενού, για αυτό εδώ δηλαδή, θα το αφήσω το τελευταίο. Προχωράμε στο επόμενο. Εδώ πέρα λοιπόν το ανοίγουμε και γράφουμε τα δικά μας στοιχεία. Εδώ που λέει σύνδεσμο, το σβήνουμε από εδώ, θα βάλουμε αλλού το σύνδεσμο. Από εδώ είναι η κεντρική φωτογραφία του site σας. Όπως σας έδειξα προηγουμένως, θα πατήσετε κατάρριση από εδώ, θα φύγει αυτή η εικόνα και θα ανεβάσετε τη δική σας εικόνα που θέλετε. Πατάμε αποθήκευση και πάμε να δούμε πώς φαίνεται τώρα. Βλέπετε λοιπόν, βάλαμε υδραυλικά Νίκος Παπαδόπουλος. Η φωτογραφία, η κεντρική, παραμένει όπως έχει. Ανεβάστε εσείς τη δική σας φωτογραφία, όποια φωτογραφία θέλετε. Εάν αντιμετωπίσετε κάποιο πρόβλημα, αφήστε μου σχόλια, στα σχόλια γράψτε μου ποιο είναι το πρόβλημά σας με τη φωτογραφία και θα σας δώσω και εναλλακτική λύση. Προχωράμε. Πάμε να φτιάξουμε αυτό. Something about me. Είναι αυτό εδώ πέρα. Εδώ λοιπόν γράφετε ό,τι θέλετε. Το ανοίγετε. Βάζετε τίτλο, ξέρω εγώ σχετικά με εμάς, και γράψτε λίγα λόγια για εσάς εδώ πέρα. Όχι πάρα πολλά, πολύ λίγα. Εδώ είναι η εικόνα. Μην βλέπετε τώρα αυτό, μπορεί να μην βάλετε τον εαυτό σας, βάλετε κάτι από την επιχείρησή σας. Κάτι με το επάγγελμά σας. Ό,τι δεν θέλετε να εμφανίζετε, το ξεκλικάρουμε από εδώ. Αν το πατήσετε αυτό, η εικόνα δεν θα εμφανίζεται. Εσείς αποφασίζετε τι θέλετε να φαίνεται και γιατί όχι. Από κάτω, στα skills. Εδώ πέρα, με το edit, μπορείς να μπεις και να γράψεις ό,τι θέλεις. Ξέρω εγώ, καλοριφέρ ή τιμές.
και από εδώ μπορεί να αλλάξει το ποσοστό. Το 90% να το κάνει 100% αποθήκευση. Branding και identity. Είναι αυτό εδώ, κάτσε να σας το δείξω. Αυτό εδώ βλέπετε. Εδώ θα γράψετε, ξέρω εγώ, καλοριφέρ, για ξενοδοχεία, για σπίτια, ό,τι θέλετε. Εδώ, my recent words. Εσείς μπορείτε να βάλετε εδώ, ξέρω εγώ, τα έργα μας. Και από κάτω να γράψετε. Πάμε τώρα να δούμε πώς φαίνεται το site μας. Εδώ, τα έργα μας. Εδώ θα βλέπετε τις τελευταίες αναρτήσεις που έχετε κάνει. Εδώ, αντί να βάλετε τα έργα μας, μπορεί να βάλετε, ας πούμε, τα τελευταία νέα μας. Εσείς αποφασίζετε τι θα κάνετε. Οι τελευταίες αναρτήσεις που θα βάζετε θα φαίνονται εδώ κάτω. Εμείς τώρα δεν φαίνεται τίποτα, διότι δεν έχουμε καμία ανάρτηση. Συνεχίζουμε. Εδώ στις αναρτήσεις δεν κάνουμε τίποτα και πάμε στο επόμενο στάδιο. Η επόμενη ενότητα λοιπόν αφορά τα σχόλια των πελατών μας. Τι λένε οι πελάτες για εμάς. Κάνουμε μια ανανέωση. Τι λένε οι πελάτες μας. Από κάτω ανεβάσετε, αν θέλετε βέβαια, κάποια σχόλια από κάποιους πελάτες σας. Εδώ θα γράψετε το όνομα του πελάτη και πατάτε αποθήκευση. Ξαναυπενθυμίζω, αυτό δεν είναι απαραίτητο. Αν θέλετε το βάζετε, αν όχι. Αν δεν θέλετε, είπαμε, πατάμε από εδώ και ξεκλικάρουμε αυτό που λέει εμφάνιση κειμένου. Προχωράμε παρακάτω. Εδώ στο contact info στο πρώτο σας προτείνω να βάλετε τη διεύθυνσή σας που βρίσκεστε και πατάτε αποθήκευση. Αυτό φαίνεται εδώ κάτω. Εδώ θα φαίνεται η διεύθυνσή σας. Το από κάτω με το edit μπαίνετε και βάζετε τις δικές σας πληροφορίες. Από εδώ, ας πούμε, να βάλετε το τηλέφωνό σας. Πατάτε save και αποθήκευση. Και θα φαίνεται αυτά εδώ πέρα. Πάμε για τα social media. Ανοίγουμε. Πώς βάζουμε τη διεύθυνσή μας, πατάμε Edit, πάμε παρακάτω και εδώ βάζουμε τη διεύθυνση τη δική μας στο Facebook. Πατάμε Save, το ίδιο κάνει και με τα άλλα social media και πατάτε αποθήκευση. Πάμε τώρα να δούμε τη φόρμα επικοινωνίας. Εδώ όπως τη βλέπετε δεν πειράζουμε τίποτα. Ο blogger την είχε εγκαταστήσει έτσι, όμορφα, πολύ ωραία. Εμείς δεν χρειάζεται να κάνουμε κάποια ρύθμιση. Εδώ ο επισκέπτης βάζει το όνομά του, το email του και γράφει το μήνυμά του που θέλει να μας στείλει. Και πατάει αποστολή. Εμείς λαβαίνουμε στο Gmail μας το μήνυμα που έστειλε. Τώρα πάμε να σας δείξω πώς θα φτιάξουμε το μενού. Προχωράμε την παραπάνω. Καταρχήν να σας δείξω πού είναι το μενού. Το βλέπετε εδώ. Έχει 1, 2, 3, 4, 5 κατηγορίες, εκ των οποίων η πρώτη είναι drop-down. Βλέπετε. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ αυτά, δεν χρειάζεται για την ιστοσελίδα μας τόσο πολύ. Αν χρειάζεται βέβαια, σας τα αφήνετε. Εγώ θα βγάλω τώρα αυτά, θα αφήσω μόνο αυτό. Και αυτά τα 4. Πάμε να δούμε πώς το κάνουμε. Ανοίγουμε το μενού. Εδώ. Για να αλλάξουμε κάτι, πατάμε Edit και εδώ γράφουμε, ας πούμε, η επιχείρηση. Πατάμε Save. Τα drop-down αυτά τα σβήνω και το άλλο. Πατάω μία αποθήκευση και πάμε να δούμε πώς φαίνεται τώρα. Ανανέωση και βλέπουμε εδώ η επιχείρηση.
Έχω βγάλει αυτά που ανοίγαν από το πλάι και έχω αφήσει μόνο αυτά. Συνεχίζουμε λοιπόν με τις κατηγορίες. Πάμε στο blocker. Να σας πω εγώ ότι έκανα μερικά παραδείγματα και έφτιαξα μερικές αναρτήσεις για να σας δείξω πώς δουλεύουν. Έχω κάνει 5-6 αναρτήσεις για να σας δείξω πώς δουλεύουν. Έτσι. Ανοίγουμε αυτό εδώ. Σχετικά με εμάς, κάνουμε αντιγραφή της διεύθυνσης. Πάμε στο blocker. Διάταξη. Μπαίνουμε στο μενού. Και πάμε. Edit. Επικολλούμε το link που αντιγράψαμε. Και εδώ γράφουμε, σβήνουμε αυτό. Χωρίς να σβήσουμε τη μικρή μπάμπλα κάτω, δεν τη σβήνουμε την μπάμπλα. Σχετικά με εμάς. Πατάμε Save. Αποθήκευση. Πάμε να δούμε πώς είναι. Επιχείρηση σχετικά με εμάς. Πατάμε και βλέπουμε αυτά που έχουμε γράψει. Πάμε να βάλουμε μια άλλη κατηγορία. Τιμοκατάλογος. Αντιγράφουμε το link. Αντιγραφή. Διάταξη. Μπαίνουμε στο μενού. Και θα πάμε σε αυτό εδώ. Edit. Προχωράμε παρακάτω. Γράφουμε την κατάλογος. Από κάτω επικολλούμε το σύνδεσμο που αντιγράψαμε, αποθήκευση, και πάμε να το δούμε. Το βλέπετε, τιμοκατάλογος. Εδώ η επιχείρηση σχετικά με εμάς. Προχωράμε. Πάμε να πάρουμε άλλη σελίδα. Ανοίγουμε αυτό, λήψη προσφοράς, αντιγραφή του συνδέσμου. Πάμε στο blocker, διάταξη, μενού, edit, προχωράμε κάτω, εδώ γράφουμε λήψη προσφοράς. Από κάτω επικολλούμε το σύνδεσμο που αντιγράψαμε. Save. Αποθήκευση. Ανανέωση. Και έχουμε επιχείρηση, τιμοκατάλογος, λήψη προσφοράς. Είδαμε λοιπόν πώς βάζουμε καρτέλες στην ιστοσελίδα μας με αυτόν τον τρόπο. Σε γενικές γραμμές, αυτές ήταν οι πιο βασικές πληροφορίες. Για ό,τι απορία έχετε, γράψτε μου στα σχόλια και εγώ θα σας απαντήσω με μεγάλη μου χαρά. Να σας πω δύο λόγια για την ιστοσελίδα. Να ξέρετε ότι είναι φιλική προς τα κινητά και responsive. Δηλαδή, αν θα βάλετε τη διεύθυνση αυτή, hydraulikos2.blogspot.com, και το ανοίξετε στο κινητό σας, θα δείτε πόσο ωραία φαίνεται. Μόλις λοιπόν ολοκληρώσετε με την κατασκευή της ιστοσελίδας και φτιάξετε όλες τις ρυθμίσεις που θέλετε, το επόμενο που πρέπει να κάνετε για να αρχίσετε να έχετε επισκεψιμότητα στην ιστοσελίδα σας, πρέπει πρώτον να γραφτείτε στο Google My Business και δεύτερον στο όλα στα social media. Ανεβάζετε αναρτήσεις στα social media και έτσι σιγά σιγά θα αρχίσετε η ιστοσελίδα σας να γίνετε γνωστή. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, πατήστε εγγραφή και μετά πατήστε το καμπανάκι για να βλέπετε παρόμοια βίντεο από εμάς. Καλή συνέχεια!